Τον Υπουργό Εσωτερικών Κωνσταντίνο Ιωάννου. Τι Ιωάννου, καλή σας μέρα. Κοντεύει μεσημέρι, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Λοιπόν, επειδή πλησιάζει η Πολυκάρπη της 9ης Ιουνίου και δει οι ευρωεκλογές είναι να μετρήσουν και πάλι τα ποσοστά των κομμάτων, είναι αντιληπτό και σε εσάς ότι το μεταναστευτικό πουλά και ενδεχομένως παρασύρει έτσι να ανεβάζει τους τόνους, υψηλές αντιπαραθέσεις έντονες μεταξύ κομμάτων, οι οποίες τις τελευταίες μέρες έτσι είναι περισσότερο μεταξύ Δίκο και ΕΛΑΜ, παίζεται και η τρίτη θέση. Σε κάθε περίπτωση όμως, κύριε Ιωάννου, θέλω μαζί να βάλουμε κάποια πράγματα σε μια σειρά, διότι το θέμα είναι οι κυβερνητικές πολιτικές που ακολουθούνται, τα μέτρα που λαμβάνονται. Μιλάμε για πρώτη φορά μετά από αυτή την Υπουργική Σύνοδο στην Λευκωσία 8 χωρών, με πρόθεση ακριβώς να δείτε μαζί, να ενώσετε φωνές προς τα ευρωπαϊκά φόρα, έτσι ώστε να δούμε αν μπορεί να υπάρξει ενδεχόμενο αποχαρακτηρισμό από περιοχών της Συρίας, να γίνουν δηλαδή ασφαλείς για να μπορούν να υπάρξουν επιστροφές. Φαίνεται ότι αυτό δεν μπορεί να γίνει. Παρ' όλα αυτά τρέχουν τα μέτρα, τα δικά μας τα εθνικά, που έχετε εξαγγείλει από τα μέσα Απριλίου, σωστά? Τα μέτρα συνεχίζουν να ισχύουν. Ναι. Και αποδίδουν μέχρι αυτή τη στιγμή. Ήταν δύο ουσιαστικά. Το πρώτο είναι ότι υπάρχει μια αναστολή εξέτασης αιτήσεων από πρόσωπα συριακής καταγωγής. Και αυτό τι μας δείχνει μέχρι σήμερα? Έχει πάει το μήνυμα στο Λίβανο? Ναι. Όλα τα μέτρα που έχουν πάρει των τελευταίων καιρών, κατά τους τελευταίους 15 μέτρα, διότι συνεχώς θα πάρουμε διάφορα μέτρα, το αποτέλεσμα είναι των τελευταίων. Η γενική εικόνα είναι, θα το πω για ακόμα μια φορά, η μείωση των αιτητών ασύλου γενικά τους τελευταίους 15 μήνες, ναι, γύρω στο 50% με ξένους τελευταίους 2 μήνες. Η μεγάλη αύξηση στις επιστροφές, είναι, πρέπει να τονίσουμε και το γεγονός ότι υπάρχουν και επιστροφές. Είμαστε και πρώτοι στην Ευρώπη σε επιστροφές. Για παράδειγμα, τον περασμένο μήνα, τον Απρίλιο, έχουν αναχωρήσει από την Κύπρο πέραν των 1.000 ατόμων και είμαστε στους ίδιους ρυθμούς για τον Μάιο. Όσον αφορά τον τελευταίο μήνα και με τα επιπλέον μέτρα που έχουμε πάρει, τουλάχιστον μέχρι σήμερα δεν είχαμε άλλη άφηξη, δεν έχουν καταγραφεί κάποια άλλη άφηξη από τον Λίβανο. Αυτό μπορεί να είναι και συνέπεια και των μέτρων που έχουμε πάρει, καθώς και της πρωτοβουλίας που έχουν πάρει σαν Κυπριακή Δημοκρατία και ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας και την παραχώρηση του πακέτου οικονομικής βοήθειας για 1 δισεκατομμύριο ευρώ στο Λίβανο. Είναι και μια πάγια τακτική μας και αυτό είχε συζητηθεί και στη Σύνοδο, ότι πρέπει έμφαση στην εξωτερική διάσταση του μεταναστευτικού. Κάτι το οποίο θεωρούμε σωστό είναι ότι στα τελευταία χρόνια η Ευρωπαϊκή Ένωση αναλώθηκε στο να συζητά την εσωτερική διάσταση και το πακέτο και το σύμφωνο μετανάστευσης ουσιαστικά έχει να κάνει με την εσωτερική διάσταση. Να, δηλαδή πόσο γρήγορα εξετάζουν, πώς εξετάζουν, πώς γίνεται η κατανομή των μεταναστών και καθεξής. Η εξωτερική διάσταση, δηλαδή η βοήθεια που δίνουμε σε τέτοιες χώρες. Για μας, ως χώρες πρώτης γραμμής, είναι πολύ σημαντικό. Διότι οι χώρες που γειτνιάζουν, είτε αυτή είναι η Αίγυπτος, είτε αυτός είναι ο Λίβανος, είτε η Τινησία, αυτές οι χώρες δέχονται τις ανάλογες πιέσεις. Και η Τουρκία, όπως φιλοξενούν εκατομμύρια πρόσφυγες και χρειάζονται στήριξη. Γιατί αν δεν στηριχθούν αυτές οι χώρες που ενεργούν σαν προπύργιο, όλη αυτή η ροή των προσφύγων των μεταναστευτών, καταναστών με συγχωρείτε, θα καταλήξουν στην Ευρώπη. Mm-hmm. Άρα, κάτι το οποίο τονίσαμε και στη Σύνοδο είναι η ανάγκη να δοθεί ακόμα περισσότερη έμφαση στην εξωτερική διάσταση. Και ειδή στο Λίβανο, κάτι το οποίο συμφωνήσαν και οι υπόλοιπες χώρες, ότι πρέπει να δοθεί ακόμα περισσότερη επιτυχία στο Λίβανο, να στηριχθεί ακόμα περισσότερο ο Λίβανος. Η Πολωνία ήδη. Ο Πολωνός Υπουργός που ήταν και χτες επικοινωνήσαμε μέσω μη κυβερνητικής οργάνωσης που στηρίζεται από την κυβέρνηση της Πολωνίας θα δώσουν επιπλέον βοήθεια σε συγκεκριμένα έργα στο Λίβανο. Η Δανία δεσμεύτηκε για το ίδιο. Άρα, εν κατακλείδη όμως, όπως θα έχετε δει εσείς από την απουσία κάποιων δημοσιευμάτων, δεν έχουν παρατηρηθεί κάποιες άλλες αφήξεις. Αυτό όμως δεν είναι, όπως ξέρετε, στο μεταναστευτικό τα πάντα είναι ρευστά.
Ναι, και συγκυριακά, εγώ το λέω εδώ και καιρό, κύριε Υπουργέ, ακριβώς αυτό. Όμως, επειδή στην αντιπαράθεση μεταξύ κομμάτων λέγονται διάφορα και είναι καλό να διευκρινίσουμε κάποια πράγματα. Πρώτα, όμως, μας είπατε για τα μέτρα. Πείτε μου, αν έχουμε και αριθμό, κάποια στιγμή ήταν περίπου 10-12 αυτοί που είναι το δεύτερο σκέλος των μέτρων, άμεση ανάκληση του καθεστώτος συμπληρωματικής προστασίας ή απόρριψη αιτήσεων από πρόσωπα τα οποία έχουν αποδεδειγμένα ταξιδέψει πίσω σε περιοχές της Συρίας τους τελευταίους 12 μήνες μέσω κατεχομένων. Έχουμε αριθμό μέχρι σήμερα. 29 στιγμής, που δεν μπορεί να μην είναι μεγάλος αριθμός, αλλά η διαδικασία είναι, παίρνει χρόνο. Δηλαδή πρέπει να γίνει σωστά, να τεκμηριωθεί, ώστε όταν και εφόσον εφεσιβάλλουν, γιατί δηλαδή αυτό θα προχωρήσουν να κάνουν, να μπορεί να σταθεί νομικά στο δικαστήριο. Άρα παίρνουμε τον χρόνο που χρειάζεται. Μέχρι στιγμής έχουν εξεταστεί και αφαιρεθεί το άσυλο από 29 σύρους που αποδεδειγμένα έχουν ταξιδέψει στη Συρία. Και αυτοί οι 29 σήμερα πού είναι, τι κάνουν? Συγγνώμη. Αυτοί οι 29 που τους έχει. Είναι στην Κύπρο. Δυστυχώς δεν μπορούμε να σας απελάσουμε στη Συρία, αλλά έχουν αφαιρεθεί το δικαίωμα. Αλλά δεν μπορούν να εργάζονται. Να. Το γνωρίζω και με βέβαιος για την επόμενη ερώτησή σας. Τι κάνουμε με αυτούς? Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, αλλά τουλάχιστον σαν κράτος οφείλουμε να εφαρμόσουμε την νομοθεσία. Όταν κάποιος παραβιάζει και δεν μπορεί να είναι πλέον ετής ασύλου. Διότι για να αιτήσει το άσυλο σημαίνει κινδυνεύει στη χώρα σου. Είναι πρόσφυγας, είναι ετής συμπληρωματικής προστασίας. Για το να ταξιδέψει πίσω στη Συρία σημαίνει δεν κινδυνεύει, άρα το αφαιρέσαμε το άσυλο. Μπορεί εθελούσια να επιστρέψει πίσω στη Συρία, αλλά να τον απελάσουμε στη Συρία, δυστυχώς επειδή μας απαγορεύεται αυτή τη στιγμή, δεν έχουμε το εργαλείο, τη θεραπεία να τον απελάσουμε πίσω στη Συρία. Άρα μένει παράνομα στην Κύπρο. Ναι. Αλλά τουλάχιστον δεν έχει τα δικαιώματα ούτε να δουλέψει. Ούτε να αποκτήσει όλα ναι, τα δικαιώματα. Αυτό όμως, αν αυξηθεί αυτός ο αριθμός και υπό το φως του ότι θα αναστελλεται η εξέταση αιτήσεων, δεν θα έχουμε μεγάλο δεν αριθμό. Η εξέταση αιτήσεων με αυτό. Ναι, πρόσθετα τα λέω. Εντάξει. Πάμε στο άλλο που ακούω να λένε ότι έχει πετύχει αυτή η κυβέρνηση να σταματούν τα επιδόματα 3 μήνες μετά την απόρριψη της αίτησης ασύλου. Ισχύει αυτό? Συγγνώμη, δεν σας άκουσα. Λένε. Διάφοροι από κόμματα που ακούμε δι' της κυβέρνησης, ενώ που στηρίζουν την κυβέρνηση, ότι σταματούν να δίνονται 3 μήνες μετά την απόρριψη της αίτησης ασύλου τα επιδόματα. Όχι, δεν ισχύει αυτό. Ισχύει ότι σταματούν τα επιδόματα αμέσως μόλις απορρίπτει η αίτηση. Και, ναι, μετά τι γίνεται? Όταν απορριφθεί η αίτηση. Αυτό το έχουμε πει εκατοντάδες φορές. Απορρίπτεται ναι, η αίτηση και μετά όμως σταματά να έχει δικαίωμα παραμονή στην χώρα μας. Όχι, γιατί μιλάμε για εθελούσιες επιστροφές. Απελάσεις δεν μπορούμε να κάνουμε ακόμη. Κάνουμε απελάσεις. Αυτό δεν υποδηλώνει ότι πριν θα πρέπει να γίνονται συλλήψεις. Ζούμε τα πράγματα. Ναι. Θα τα ξαναπούμε ακόμα μια φορά. Ναι, πείτε τα, να τα ακούσουν όμως και όσοι έτσι ναι, λένε μάλιστα. Διάφορα. Ναι. Όταν έρχεται κάποιος στην Κύπρο, κάνει αίτηση ασύλου. Αν είναι από ασφαλείς χώρες, που είναι οι πλήστες χώρες, πλην της Συρίας, να το πω έτσι πιο ναι. Απλά, τότε, εκτός κι αν έχει ασυντρέχουν προσωπικοί λόγοι, το αίτημα θα απορριφθεί, διότι είναι ασφαλής. Εκτός κι αν ασυντρέχουν προσωπικοί λόγοι. Όταν απορριφθεί, εμείς εξετάζουμε πλέον με την επίσπευση, αντί 12 και 18 και 20 μήνες που χρειαζόταν πριν 1,5 χρόνο, όλα αυτά εξετάζονται μέγιστο σε 3 μήνες, ακόμα και να κάνουν έφεση. Στους 3 μήνες απορρίπτεται, αν είναι από ασφαλή χώρα, και όταν απορρίπτεται αμέσως, πλέον υπάρχει και η διασύνδεση με το Υπουργείο Εργασίας, σταματούν τα επιδόματα, κρίνεται παράνομος και πρέπει να αποχωρήσει από την Κύπρο. Ναι. Επειδή όμως δεν έχουμε κέντρο κράτησης, ναι. Δεν μπορούμε υποχρεώς να απελάσουμε. Είναι αυτή η δυσκολία που έχουμε. Άρα, μέσω και της εθελούσιας που λέμε, προσφέρουμε για χρηματικό ποσό με βοήθεια από την Ευρωπαϊκή Ένωση, οθούμε σε εισαγωγικά κάποιους προς την εθελούσιες επιστροφές. Και εθελούσες και υποχρεωτικές που είναι περίπου 200 το μήνα, φεύγουν περίπου 1.000 άτομα το μήνα από και την Κύπρο. Διαφορά της εθελούσιας με την υποχρεωτική. Φεύγει με τη θέληση. Ναι. Κάποιος το άλλο δεν είναι απέλαση όταν φεύγει χωρίς τη θέλησή του. Συγγνώμη. Το άλλο δεν θεωρείται απέλαση από την υποχρεωτική. Όλοι πρέπει να απελάσουν. Είναι παράνομη, αλλά δεν έχω το εργαλείο. Πώς μπορώ να τον απελάσω, αγαπητή κυρία Σάββατο, δεν έχω φυλακή να τον βάλω μέσα να τον απελάσω. Όχι, μα δεν λέω αυτό. Ναι, δεν είναι ναι, αυτό με τους χώρους κράτησης το λέμε εδώ και καιρό. Γιατί δεν προχωρούν. Άλλο λέω. Λέτε με τη θέλησή τους ή υποχρεωτικά. Εγώ προσπαθώ να διευκρινίσω ποια είναι η διαφορά των δύο. Το ένα είναι η θελούσια και το άλλο είναι η απέλαση. Οι δύο παράνομοι, οι δύο περιπτώσεις πρέπει να φύγουν από την Κύπρο. Αλλά όταν αρνούνται να φύγουν, πρέπει να το συλλάβω. Ναι. Να έχω χώρο να το φυλακίσω
και να τον απελάσουν. Ναι. Δυστυχώς δεν είχαμε μεριμνήσει προηγούμενες κυβερνήσεις για αυτούς τους χώρους. Δεν έχουμε. Έχουμε χώρους για 200 άτομα και 200 απελάβουμε. Ναι. Με υποχρεωτικά. Αυτή είναι η διαφορά. Ότι μόνο τους 200 που έχουμε κάθε φορά. Εντάξει, να το ξεκαθαρίσω. Των άλλων μέτρων που παίρνουμε, διότι δεν παίρνουν πλέον επιδόματα. Κάνουμε, εντατικοποίησαμε τους ελέγχους στους χώρους εργασίας, άρα μπορεί να δυσκολεύονται να δουλέψουν παράνομα. Και εδώ να τονίσουμε ότι το γεγονός ότι βρίσκουν δουλειά παράνομα δυσκολεύει και εμάς το έργο μας. Όταν οι συμπατριώτες μας είναι πρόθυμοι να τους εργοδοτήσουν παράνομα, αυτό μπορεί να θεωρηθεί σαν πρόος έλξης για κάποιον να έρθει στην Κύπρο. Γιατί σου λέει πήγαινε στην Κύπρο και να πορευτεί το όνομα σου, θα βρει δουλειά παράνομα. Ναι. Άρα αυτό δυσκολεύει τις προσπάθειές μας. Ναι, αλλά έχετε αυξήσει έτσι τις ποινές. Ώστε και ταυτόχρονα του δίνουμε και χρηματικό ποσό. Άρα κάποιο, αν δυσκολεύεται πλέον να βρει δουλειά παράνομα, και ταυτόχρονα έχει το κράτος και του λέει, ξέρεις, σου δίνω 1.000, 1.200, 1.500 ευρώ να αποχωρήσεις, είναι πιο εύκολο να τα δεχτεί και να φύγει εθελούσια, εφόσον αναγκαστικά δεν έχω το χώρο κράτησης. Άρα στους τρεις μήνες του απορρίπτουν. Η Σύρη είναι διαφορετικό. Οι Σύροι έρχονται από χώρα μη ασφαλή χώρα, άρα δικαιούνται το καθεστώς συμπληρωματικής προστασίας, άρα δικαιούνται και τα επιδόματα. Αυτή είναι διεθνής συμβάσεις. Εμείς το ότι έχουμε κάνει, έχουμε περάσει μια αναπόφαση τους προς 9 μήνες, κανένας δεν μπορεί να δουλέψει. Αλλά δεν δουλεύει μεν νόμιμα που θα δικαιούνται ο Σύρος, δικαιούνται τα επιδόματα. Και αυτό όμως με την τελευταία μας αποφάση. Όσοι έρχονται από τα μέσα Απριλίου, που 170 έχουν έρθει από τότε που πήραν την αποφάση και τώρα έχουν σταματήσει, ούτε το χρηματικό ποσό του δίνουμε στέγαση και σύντηση στην Κοφίνο. Εκτός και αν επιλέξουν ήδη να δηλώσουν κάπου αλλού να μείνουν, που οι πλήστοι αυτόν έχουν επιλέξει, μένουν κάπου αλλού και. Αλλά δεν παίρνουν ούτε καν το επίδομα. Διότι... Ναι. Ο φόβος είναι, κύριε Άννο, αν είναι, λέτε ότι έχει σταματήσει τώρα αυτή η ροή. Αύριο μεθαύριο όμως, αν ξεκινήσουν και πάλι και έχουμε χίλιους, 2.000 οι οποίοι δεν παίρνουν, δεν μένουν κάπου. Δεν έχουμε... Αν ξεκινήσουν να έρχονται χίλιοι, ας μην μείνουμε στο αν. Αυτά είναι τα μέτρα που παίρνουμε τώρα. Έχουν αποτέλεσμα. Μέχρι στιγμής έχουν εκμηδενιστεί αφήξεις. Όλα τα μέτρα δεν είναι στάσιμα. Ανάλογα με την εξέλιξη, να προσαρμόζουν. Μάλιστα. Αν δεν δουλέψουν και ξεκινήσουν και έρχονται, θα τα αναπροσαρμόσουμε τα μέτρα. Τώρα... Δεν μπορούμε, δεδομένου ότι αν ξεκινήσουν να έρχονται, δεν μπορούμε να στεγάσουμε μια προσωπική στήση σε χιλιάδες Σύρους. Είναι δεδομένο. Ναι. Άρα, αν το μέτρο δεν είναι αποτελεσματικό, θα τον αποσαρμόσουμε. Ναι. Σε σχέση τώρα με τις προχωράνε τα έργα για χώρους κράτησης, που είναι το μεγάλο αγκάθι που είπατε και εσείς ότι δεν έκαναν κάτι οι προηγούμενες κοινωνίες. Τον Αύγουστο ναι. Είναι σε εξέλιξη τα έργα. Ο χρόνος παράδοση είναι τέλος του 25, άρα έχουμε δρόμο να ακούω, δυστυχώς. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα, κύριε Ιωάννου, στις αντιπαραθέσεις που προκύπτουν, το ΕΛΑ μεταξύ άλλων κρατά και αυτό το χαρτί επιβεβαιωμένα ότι τα επιδόματα δίνονται από τον εθνικό προϋπολογισμό σε σχέση με τους μετανάστες. Είναι αυτό κάτι που ισχύει, είναι μένα από τον προϋπολογισμό, αλλά παίρνουμε κονδύλια γενικά από άλλα ταμεία και μπαίνουν παίρνουμε να το εξηγήσουμε, παρακαλώ. Παίρνουμε και επειδή από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Το επίδομα είναι στο χαμηλότερο ποσό. Όταν δίνεις σε έναν άτομο μονή, ένα άτομο 200 άτομα, γιατί πρέπει να πούμε και τα ποσά, δεν θεωρείται κάποιον ποσό, ούτε ελκυστικό ποσό είναι για να έρθει κάποιος, ούτε οτιδήποτε άλλο. Αυτά είναι υποχρέωσή μας βάσει διεθνών συμβάσεων και παίρνουμε και βοήθεια από την Ευρωπαϊκή Ένωση εν μέρη για αυτά τα κοντή. Αλλά αυτό είναι υποχρέωση που έχουν όλες οι χώρες και όλες οι χώρες δίνουν αυτά τα επιδόματα. Και πλέον, στον βαθμό που τα έχουμε μειώσει, δεν νομίζω να έχει κάποιον που μπορεί να πει, τον αντίον μπορεί κάποιος να κατηγορήσει ότι είναι και πολύ χαμηλά. Αλλά το να είναι ποσά τα οποία θα τηρούνται ελκυστικά. Αλλά το σημαντικό είναι ότι πλέον, όταν στους τρεις μήνες που εξετάζουν και απορρίπτουν, στους τρεις μήνες δεν παίρνουν το επίδομα. Ούτε δικαιούνται να δουλεύουν. Άρα δεν ισχύει αυτό. Ναι. Το άλλο, κύριε Ιωάννου, που έχει να κάνει, νομίζω ότι έχει εξαντληθεί σε κάθε περίπτωση όμως, για την πρόταση του ΕΛΑΜ για προσωρινά ταξιδιωτικά έγγραφα, δεν ξέρω από ποιο νόμο αυτό προκύπτει, έτσι ώστε να μπορούν μετά από την Κύπρο να πάνε κάπου αλλού. Είναι κάτι πρόσθετο. Η δική μου προσωπική άποψη είναι, δεν ξέρω γιατί προκύπτει τώρα, το ΕΛΑΜ το λέει εδώ και 2-3 χρόνια αυτό ως πρόταση, γιατί αναδεικνύεται εκ νέου σήμερα, αλλά
Κάτι σχετικό έχετε να πείτε εσείς, κύριε Ιωάννου, κάτι παρεμφερές. Τώρα σε λίγο θα πάμε να δούμε και το ρεπορτάζ από την Ηνωμένο Βασίλειο που προκήρυξε εκλογές ο κύριος Σούνακ, ο οποίος έχει και εκείνο ζητήματα με το μεταναστευτικό. Θυμάστε την πρόταση, δεν ξέρω αν την ξανασυζητήσαμε στον αέρα μαζί για την Ρουάντα, αυτό το νομοσχέδιο που πέρασε. Έτσι που... με τη Ρουάντα, ναι. Την οποία δυστυχώς και πολύ στην Κύπρο μας προτρέπαν να κάνουμε κάτι το ανάλογο, παραγνωρίζοντας την αποτελεσματικότητα. Μέχρι στιγμής έχουν καταφέρει να στείλουν στη Ρουάντα κάποιες εκατοντάδες, νομίζω ή 300-400 άτομα, με έναν κόστος 2 εκατομμύρια το άτομο. Αυτό είναι σε περιληπτικά η αποτελεσματικότητα του συγκεκριμένου σχεδίου. Αυτό εις απάντηση κάποιων που προτρέπαν την Κυπριακή Δημοκρατία και άλλες χώρες να κάνουμε κάτι το ανάλογο. Ναι. Ο κύριος Γιάννη μας είπε χθες για το πετυχημένο μοντέλο της Ιταλίας που στέλνει στην Αλβανία, αν θυμάμαι καλά τη χώρα. Ούτε αυτό έχει συγκεκριμένα αποτελέσματα. Δηλαδή, η ενημέρωση που έχουν από την Ιταλία μέχρι στιγμής δεν έχει κάποια ουσιαστικά αποτελέσματα. Αλλά και να δουλέψει κάτι τέτοιο πρέπει να βρει σε μια χώρα πρόθυμη. Εμείς κάναμε ενέργειες. Προσπαθήσαμε. Δεν είναι κάτι το οποίο δεν το εξετάσαμε διεξοδικά. Διότι κάποιος μπορεί να κρίνει την κυβέρνηση ότι δεν έκανε κάτι χωρίς να ξέρει αν το δοκιμάσαμε και αν δεν είχε ένα αποτέλεσμα. Μπορεί να διαφημίζουμε να λέμε τα πάντα. Για τρεις χώρες, σε τρεις είχατε αποταθεί, αν δεν κάνω λάθος. Μία ήταν η Αίγυπτος, κύριε Υπουργέ. Ακριβώς. Ναι. Αλλά όσον αφορά την πρόταση, εγώ πρώτα απ' όλα δεν θέλω να πω να επισέλθω στα προεκλογικά. Ναι. Εμείς, σαν κυβέρνηση, έχουμε συγκεκριμένες οδηγίες από τον Πρόεδρο, εγώ σαν Υπουργός Εσωτερικών, έχουμε συγκεκριμένο πλάνο δράσης, το οποίο είναι εμβολιάστη από ιδέες όλων των κομμάτων. Και βάσει αυτού του πλάνου ενεργούμε και έχουμε τα συγκεκριμένα πολύ καλά αποτελέσματα που έχουμε στο μεταναστευτικό. Από εκεί και πέρα, όσον αφορά το τι δικαιούνται οι κάτοχοι συμπληρωματικής προστασίας που είναι οι Σύριοι ή κάποιος άλλος που έρχεται από μια ασφαλή χώρα, δικαιούνται ταξιδιωτικών έγγραφων, το λεγόμενο ΛΕΣΕΠΑΣΕ, το οποίο ισχύει για τρεις μήνες για να ταξιδέψει κάποιον, είναι υποχρέωσιμο ότι πρέπει να επιστρέψει πίσω στην Κύπρο, αλλά και για να ταξιδέψει σε άλλη χώρα της Ευρώπης, για παράδειγμα, πρέπει να εξασφαλίσει και βίζα. Δηλαδή, δεν είναι ότι παίρνεις αυτό το έγγραφο και την επόμενη μέρα παίρνεις το αεροπλάνο και πάει, για παράδειγμα, στη Γερμανία. Πρέπει να αποταθήσεις στη Γερμανία, η Γερμανία σου δώσει βίζα, θα ταξιδέψεις στη Γερμανία, αλλά σε τρεις μήνες έρχεσαι πίσω στην Κύπρο. Άρα, δεν υπάρχει κάποιον έγγραφο το οποίο μπορεί να δοθεί, εκτός και αν δώσουμε κυπριακά διαβατήρια. Το τι δικαιούνται βάσει νόμου αυτή τη στιγμή είναι αυτό που σας εξήγησε. Μάλιστα. Πάντως, ο Γιώργος, τώρα που ακούει τη συζήτησή μας, κύριε Υπουργέ, λέει ότι τους έχετε πείσει ότι δεν φταίμε εμείς, αλλά οι ευρωπαϊκοί κανονισμοί. Γι' αυτό θα στείλουμε τα κατάλληλα μηνύματα στην Ευρώπη. Σε κάθε περίπτωση. Λίγο χαμηλό ο ήχος, αν μπορεί να επαναλάβετε. Λέει, ο Γιώργος εδώ στείλει μήνυμα, λέει, σε παρακαλώ, πες του κύριου Υπουργού ότι μας έπεισε. Δεν φταίμε εμείς, αλλά οι ευρωπαϊκοί κανονισμοί. Γι' αυτό θα στείλουμε κατάλληλα μηνύματα στην Ευρώπη σε σχέση με τα του μεταναστευτικού. Για τα του μεταναστευτικού, το τι αποφασίζει η Ευρώπη για μας. Τώρα, κύριε Ιωάννου, δεν επειδή είπατε ότι... Υπάρχουν και διεθνείς συμβάσεις. Δεν είναι μόνο την Ευρώπη. Ας πούμε, το θέμα της Συρίας καμία χώρα στον κόσμο δεν έχει. Ούτε καν ο Λίβανος δεν μπορεί να στείλει πίσω. Είναι και το μεγάλο αίτημα του Λιβάνου να στείλει πίσω Σύρους πρόσφυγες, που ο Λίβανος δεν είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εμείς πρέπει να τονίσουμε από την άλλη, όντως μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έχουμε και πολλά ωφέλη στη διαχείριση του μεταναστευτικού. Σας ανάφερα προηγουμένως το κέντρο κράτησης, το προαναχωρησιακό κέντρο. Αυτό θα στοιχίσει 80 εκατομμύρια. Αυτό χρηματοδοτείται αποκλειστικά με ευρωπαϊκούς πόρους. Το Πουρνάρα τελειώνει τώρα να γίνει κλειστή δομή. Μπορεί να πάρετε και μαρτυρίες από τους κατοίκους της περιοχής που πλέον δεν έχουν τα προβλήματα που είχαν πριν. Πριν, ναι. Είμαστε έτοιμοι τώρα, κύριε Υπουργέ, να πάμε στο Πουρνάρα. Έτσι, ο Γιώργος Ξάθου περιμένει για να δούμε και εκεί τις βελτιώσεις, γιατί ήταν καταπέλτης η έκθεση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για τα Ανθρώπινα Δικαιώματα. Αλλά αυτό ήταν το 23. Είναι στιγμή στο Πουρνάρα, για παράδειγμα, υπάρχουν γύρω στα 300 άτομα. Συγκρίνεται με πριν 1,5 χρόνο που είχε 3.000 άτομα. Ναι. Όλα αυτά τα νούμερα είναι αποτέλεσμα των μέτρων που έχουμε πάρει στις τελευταίες. Κύριε Υπουργέ, επειδή μας παίζει ο χρόνος και ξέρω ότι έχετε ηλυμένη υποχρέωση, άρα ολοκληρώνεται το χρόνος μας και δεν μπορώ να πάω σε άλλα θέματα. Κλείνω όμως για ένα άλλο ζήτημα που προκύπτει πάλι προεκλογικά και μάλιστα ότι κρατάτε τη θέση και όλα σε περίπτωση μη επανεκλογής κάποιου δημάρχου. Θα έχουμε στη συνέχεια βεβαίως και τον Δήμαρχο Στροβόλου, αλλά έντονη συζήτηση και άσκηση κριτικής για το θέμα του Υφυπουργείου Μετανάστευσης, ότι ήθελε
διακαώσει να ψηφιστεί το νομοσχέδιο για τη λειτουργία αυτού του Υφυπουργείου Κυβέρνηση. Και τώρα, εδώ και τρεις μήνες που πήρε το πράσινο φως, δεν διορίζεται υφυπουργός. Τι απαντάτε, κύριε Υπουργέ, είναι γιατί είναι κρίσιμη αυτή η περίοδος και είναι καλύτερα να συνεχίσει ο χειρισμός ως έχει, ή πραγματικά επειδή περιμένετε να τελειώσουν οι εκλογές στην κυβέρνηση? Σίγουρα δεν ισχύει. Πρώτα απ' όλα, υπήρχαν κάποιες διαδικασίες για να διαχωριστεί το Υπουργείο. Δεν είναι όπως άλλα Υπουργεία που ξεκινήσαν από την αρχή. Αυτό μιλούμε για Υπουργείο, το οποίο υπάρχουν υπηρεσίες στο ίδιο το Υπουργείο και έπρεπε να γίνει ο διαχωρισμός. Επιπλέον, προέκυψε και η κρίση τους προηγουμένους δύο μήνες με τις αφήξεις παράτυπων μεταναστών, προσφύγων στην περίπτωση από την Λίβανο. Είχα ήδη οργανώσει την σύνοδο για τις 17 του μήνα, άρα και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας περίμενε ώστε να ολοκληρωθεί και η σύνοδος, και είμαι βέβαιος ότι στις επόμενες μέρες θα προχωρήσει στο διορισμό. Μάλιστα. Λοιπόν, ο οποίος έχει καταλήξει όμως ο πρόεδρος, το έχετε συζητήσει? Όχι, δεν το έχω συζητήσει μαζί μου. Ναι. Αυτό είναι ο πρόεδρος θα αποφασίσει. Δεν το συζητά μαζί μου οποιοδήποτε άλλο υπουργό ποιο θα διορίσει. Αυτό είναι απόφαση του πρόεδρου. Σίγουρα, αλλά και αυτός που αναλάβει να είναι λίγο ενημέρωση, να τύχει έτσι του δικού σας του. Να τον κατατοπίσετε ή να την κατατοπίσετε. Είναι κάποιος, αγαπητοί, κάτι αν δεν διοριστεί να έρθει να ενημερωθεί. πρέπει να διοριστεί και όποιος ή όποια και να είναι θα τύχει τη ανάλυση ενημέρωση, τη βοήθεια και τη. Θα είμαστε εδώ να τον βοηθήσουμε, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά. Είναι κρίσιμος διορισμός, κύριε Ιωάννου, ας μου επιτραπεί. Δεν κάνει για κομματικά παζαρέματα και είναι και ένα μήνυμα που στέλνουμε και στον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Εκεί χρειάζεται κάποιος ή κάποια, γιατί είναι πολύ σοβαρά τα πράγματα, δεν είναι η προς ικανοποίηση ημετέρων. Ευχαριστώ πολύ. Ήταν δικό μου το σχόλιο. Να είστε καλά.